εσύ Θανάση μάζευε. Τον είδες τον Παναγιώτη. Τώρα. Όχι. Τονάκι δεν θέλατε. Ναι. Πρωτόφερα. Μπράβο. Μπράβο ρε Πούστη, μπράβο. Πάρτε το καλάμι πίσω. Επιτέλους. Τονάκι δεν θέλατε. Τονάκι Αυτό θέλαμε. είναι άλλο τονάκι από αυτό που βγάλω. Οχ, τι είναι αυτό ρε παιδιά. Είναι άλλο χρώμα. Τι είναι αυτό ρε παιδιά. Κοίτα χρώματα. Σαν το δόλωμα που έχουμε βάλει. Το άλλο. Το ραπάλα έκανε τη δουλειά του. Έκανε τη δουλειά του. Προσοχή, κράτα το, φάτς, το κεφάλι σπάστε. Τι έβγαλε ρε παιδιά ο άνθρωπος. Τι έβγαλε ρε παιδιά ο άνθρωπος, ωραίο. Άκουσες και το τσιτ έτσι, φιλαράκι. Δεν ξέρω αν χωράει εδώ μέσα. Ωραία κάτι δόντια μου. Πόνος είναι. Πόνος. Αλλά είναι από τους σωμωμένους. Ο μεγαλύτερος τόνος που έχουμε βγάλει. Τόνος με τα ούλα του. Και τα δόντια του. Και να βγουν και να μυστικές φωτό μετά έτσι. Βιντεά. Ναι κυρίες και κύριοι, ναι. Ναι κυρίες και κύριοι. Χαλκίδης, ποιότητα. Έχει χλωμό στο αίμα. Ναι και με πένσα, ναι, είναι συγκλονιστικό αυτό που ζούμε. Τι πλανάκι η ξαδέρφη σου ρε. Πα. Ξέρω, έχεις ολοκληρώσει τον άνθρωπο σαν γυναίκα, σαν άντρας. Έλα. Τώρα το θυμήθηκε. Έκανε ένα ωραίο κάτω κεφάλι. Του πήγε από εδώ πέρα. Να κρατηθεί